για σήμερα μοσχαρίσια ουρά. Ένα μεγάλο φαγητό της ελληνικής κουζίνας. Μπαίνουμε κατευθείαν στην κουζίνα La Grecque να δείξουμε τα υλικά και να τη μαγειρέψουμε. Ελαιόλαδο στο τηγάνι να ζεσταθεί και μαριναρούμε τα κομμάτια της ουράς. Ανθό αλατιού, φρεσκοτριμμένο πιπέρι, τα γυρίζουμε και από την άλλη πλευρά να κολλήσει το άλατο πιπέρο πάνω τους. Και μόλις ζεσταθεί το ελαιόλαδο, προσθέτουμε τα κομμάτια και τα περνάμε να πάρουν ομοιόμορφο και ωραίο χρώμα. Τα γυρίζουμε από την άλλη πλευρά να καραμελώσουν από παντού. Και σήμερα θα σας δείξουμε και το μαγείρεμα σε χύτρα ταχύτητος. Λόγω του ότι το κρέας είναι πολύ σκληρό και θέλει πολλές ώρες, θα το μαγειρέψουμε στη χύτρα για συντομία. Τοποθετούμε τα κρέατα μέσα στη χύτρα και στο τηγάνι προσθέτουμε το σκόρδο, το κρεμμύδι. Τα τσιγαρίζουμε έτσι να καραμελώσουν και να βγάλουν τη γλύκα τους. Συμπληρώνουμε καρότος, ελληνόριζα, σέλερι, τα μανιτάρια, κόκκους πιπέρι, δαφνόφυλλο, συνεχίζουμε το ανακάτεμα και προσθέτουμε και το ντοματοπολτό. Τσιγαρίζουμε και προσθέτουμε και λίγο θυμάρι, σβήνουμε με κόκκινο κρασί, αφήνουμε να σιωπηβράσει, να εξατμιστεί το αλκοόλ και να μελώσουν και τα λαχανικά. Συμπληρώνουμε με τη φρέσκια την ντομάτα, την έχουμε κόψει σε κύβους και προσθέτουμε και λίγο δεντρολίβανο. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι και λίγο αλάτι στη σύβραση και μεταφέρουμε όλη τη σύβραση μέσα στη χύτρα που είναι και τα κομμάτια του κρέατος. Συμπληρώνουμε κρύο νερό, βάζουμε την κατσαρόλα πάνω στη φωτιά να πάρει μια βράση, βάζουμε τα αρωματικά μπαχάρι, κανέλα, πάπρικα, σποράκια, κόλιανδρο. Μόλις πάρει μια βράση, ξαφρίζουμε ελαφρώς ό,τι έχει βγάλει πάνω, έχει λίγο αφρό και κλείνουμε τη χύτρα. Μαγειρεύουμε για μια ώρα και 10 λεπτά περίπου. Να αφήνουμε στην άκρη της φωτιάς να σιγομαγειρευτεί, τη βγάζουμε, την αφήνουμε να ηρεμήσει και να ξεκουραστεί, να φύγει ο ατμός της, την ανοίγουμε με ασφάλεια. Βλέπετε την εικόνα, το φαγητό έχει μαγειρευτεί, τα αρώματα είναι φοβερά, μας έχουν σπάσει τη μύτη. Βγάζουμε ένα κομμάτι, το κόβουμε, βλέπετε πως έχει ξεκολλήσει πάνω από το κρέας, έχει μαγειρευτεί, έχει λιώσει. Δοκιμάζουμε, η γεύση δεν περιγράφεται. Είναι κάτι το μοναδικό. Είναι συγκλονιστική θα έλεγα. Βγάζουμε λίγη σάλτσα και τη γλασάρουμε γιατί όπως ξέρετε όταν μαγειρεύουμε σε χύτρα η σάλτσα δεν μπορεί να γλασάρει και να μελώσει. Βγάζουμε τα κομμάτια του κρέατος, τα τοποθετούμε σε μια πιατέλα, βλέπετε την εικόνα τους και κατόπιν αφού έχει γλασάρει και έχει μελώσει η σάλτσα δεν την περνάμε, αφήνουμε και τα λαχανικά μέσα. Την τοποθετούμε πάνω στα κομμάτια του κρέατος. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι μπορούμε να τη σερβίρουμε με ό,τι γαρνιτούρα θέλουμε, με ρύζι πιλάφι, με πουρέ πατάτας, με πατάτες τηγανιτές, με κρυθαράκι γιουβέτσι, ό,τι προτιμάει ο καθένας μας. Σερβίρουμε μια μερίδα σε ζεστό πιάτο, γλασάρουμε έτσι λίγο με τη σάλτσα, πουδράρουμε λίγο φρεσκοκομμένο μαϊντανό. Φίλες και φίλοι, ένα μοναδικό φαγητό. Μια μεγάλη νοστιμιά της ελληνικής κουζίνας, με απερίγραπτη γεύση, λίγο δύσκολη στο μαγείρεμα, δεν θα έλεγα, απλά θέλει λίγο το χρόνο της, αλλά η όλη η αναμονή σας αποζημιώνει με τη μεγαλειώδη γεύση και τη φοβερή νοστιμιά. Κουζίνα La Grecque, Σωτήρης Ευαγγέλου. Αγαπητοί φίλοι, ακολουθήστε μας στο κανάλι μας στο YouTube Κουζίνα La Grecque, Σωτήρης Ευαγγέλου και στο site chefevangelou.gr για περισσότερες ελληνικές και αυθεντικές συνταγές. Γεια και χαρά σε όλους!